Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Σοφία μου, καλώς όρισες. Καλώς σε βρήκα, Θεκλά. Καλημέρα. Είναι μια συνάντηση αυτή την οποία την περιμένω καιρό και την περιμένει και ο κόσμος από το κανάλι καιρό. Μαζί μας είναι η δόκτωρ Σοφία Κωνσταντινίδου, ψυχίατρος, ψυχοθεραπεύτρια, η οποία ζει και εργάζεται στην Ελβετία, αλλά έχει καταγωγή από τη Θεσσαλονίκη. Σοφία μου, Ναι. πρόσφατα, δυστυχώς λόγω της δύσκολης επικαιρότητας, ανέβασα ξανά στο κανάλι τη συζήτηση που είχαμε κάνει πριν 1,5 χρόνο. Πριν ένα χρόνο και ο κόσμος, πέραν του ότι στα σχόλια έγραψε ότι ήταν πάρα πολύ χρήσιμα, διαφωτιστικά όλα όσα μας είπες, ζήτησαν να σε ξαναδούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και χαίρομαι πολύ που είσαι εδώ. Και μαζί σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα για το οποίο με ρωτάνε, για μια νέα θεραπευτική μέθοδο. Με ρωτάνε ο κόσμος, αλλά η αλήθεια είναι πως δεν γνωρίζω. Οπότε επειδή εσύ γνωρίζεις, είσαι κατάλληλη για να μας μιλήσεις για το EMDR. EMDR. Τι είναι το EMDR, Σοφία? Πάλι έχω το κείμενό μου, γιατί Και εγώ έχω το δυσκολεύομαι. κείμενό σου εδώ. Θες να το μοιραζόμαστε και στην οθόνη το κείμενο? Όπως θέλεις, ναι, έτσι κι αλλιώς είναι... Δεν το έχω γράψει εγώ έτσι, για να πούμε και την αλήθεια. Είναι το κέντρο της ψυχοτραυματολογίας εδώ στη Γενέβη, που έχει όλες τις εξηγήσεις και το έχω κάνει απλά μια μετάφραση και μαζί θα συζητήσουμε ενώ κάποια επιμέρους, γιατί Εντάξει, βεβαίως. δεν είναι κρυφό ενώ μπορεί να το βρει ο καθένα στο ίντερνετ. Απλά Ναι, κάποιες ναι. επεξηγήσεις. Να. Να το Γιατί όχι. μοιραζόμαστε το Πάμε. κείμενο, γιατί νομίζω θα είναι χρήσιμο. Βέβαια, ναι. Λοιπόν, τώρα να δούμε τι ακριβώς δείχνει. Okay. Άρα τώρα ο κόσμος βλέπει το κείμενο στην οθόνη μας. Τέλεια. Το έχω και μπροστά μου και είναι καλό για να ανατρέχει ο καθένας, άμα θέλει λίγο να Βέβαια, διαβάσει τι βεβαίως. είναι. Δεν είναι κρυφό. Ίσα-ίσα το θεωρώ ότι είναι πολύ πολύ καλή ιδέα πριν κάποιος ούτως ή άλλως ξεκινήσει αυτό το είδος ψυχοθεραπείας, γιατί και εγώ όταν ξεκίνησα το εκπαιδευτικό πέρυσι δεν είχα καταλάβει ότι είναι μια άλλη εντελώς διαφορετική μορφή ψυχοθεραπείας. Πώς έχουμε την ψυχοδυναμική, την συμπεριφορική, τη συστημική και ένα καρό άλλες. Και το EMDR είναι ξεχωριστός τρόπος ψυχοθεραπείας. Οπότε καλό είναι πριν κάποιος ξεκινήσει, γιατί το ακούει και λέει «Α, είναι της μόδας», «Α, βοηθάει σε πάρα πολλά». Πρώτον, να ενημερωθεί λίγο για το τι είναι και να δει και ένα βιντεάκι το πώς είναι μια συνεδρία η MDR. Γιατί εγώ όταν ξεκίνησα να το προτείνω, ας πούμε, και να προσπαθήσω να εξηγήσω λίγο πώς είναι, ξεκινάνε λίγο περίεργα και δεν καταλαβαίνουν τι να περιμένουν. Οπότε θέλει προετοιμασία λίγο και Έχεις πραγματικά... κάποιο βίντεο υπόψη σου το οποίο... Είναι στα γαλλικά, έχει και στα αγγλικά. Αν μπορείς, Σοφία μου, στείλε μου στο Viber το link και μπορούμε μετά που θα τελειώσουμε τη συζήτηση να το προβάλλουμε και αυτό στην οθόνη. Τέλεια. Εγώ να σου πω, Εντάξει. θα σου στείλω το γαλλικό που μας το κέντρο αυτό που κάνω την Ναι. εκπαίδευση. Μας το έχει Απλώς δώσει. μέσα στο δικό μας το βίντεο θα παίξουν αποσπάσματα από αυτό που για να... και να βάλουμε και το σύνδεσμα, θέλει ο κόσμος να το παρακολουθήσει, βεβαίως. Πολύ ωραία. Άμα θες λίγο να πούμε δύο-τρία πράγματα για να Βεβαίως, όχι τώρα, σχετικά. μετά, να πεις, ναι. Ότι το είδος αυτό ψυχοθεραπείας δεν βασίζεται τόσο στο λόγο. Δηλαδή, ο ασθενής δεν χρειάζεται να δώσει λεπτομέρειες για το τραυματικό γεγονός. Οπότε και δεν είναι τόσο interactive, δεν είναι διάλογος μεταξύ θεραπευτή και θεραπευόμενου. Η φάση της θεραπείας. Πριν όμως, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί κάποιοι πηγαίνουν να ξεκινήσουν μια θεραπεία EMDR και από την πρώτη, ίσως και τη δεύτερη φορά, ξεκινάνε κατευθείαν το κομμάτι με την κίνηση των ματιών. Πριν, θέλει πάρα πολύ χρόνο, θέλει κάποιες δηλαδή συνεδρίες προετοιμασίας και το πιο βασικό και αυτό που μας λένε και το επαναλαμβάνω συνέχεια είναι να υπάρχει πολύ πολύ καλή σχέση και σύνδεση θεραπευτή-θεραπευόμενο. Αλλιώς η θεραπεία, όσο καλός και να είναι ο θεραπευτής, κατά 99% αν δεν πρόκειται για PTSD, δεν θα λειτουργήσει. Και γι' αυτό δεν λειτουργεί πολλές φορές. Άρα αυτό που μας λες, Σοφία μου, είναι ότι είναι μία θεραπευτική μέθοδος την οποία μπορούν να χρησιμοποιήσουν μόνο ψυχοθεραπευτές, ψυχίατροι, ψυχολόγοι, ψυχοθεραπευτές οι οποίοι έχουν εκπαιδευτεί Ακριβώς. σε αυτήν,
Αλλά προτού εφαρμοστεί στο θεραπευτικό πλαίσιο, χρειάζονται ένας αριθμός συνεδριών αναλόγως με τον θεραπευόμενο, όπου και θα πάρει το ιστορικό ο θεραπευτής, αλλά και θα δημιουργηθεί αυτό που λέμε στα αγγλικά therapeutic rapport, μια Ακριβώς. θεραπευτική συμμαχία, ώστε πας και κάνεις το EMDR στο θεραπευτή με τον οποίο έχεις συνομιλήσει για ένα αριθμό συνεδριών, έχεις δώσει το ιστορικό σου, έχεις γνωριστεί, έχεις ρωτήσει όλες σου τις απορίες και δεν μπαίνεις κατευθείαν στα βαθιά. Το κατάλαβα καλά? Τέλεια, ναι. Η Εντάξει. θεραπευτική σχέση, όπως το είχαμε πει και την προηγούμενη φορά, είναι θεμελιώδης για να λειτουργήσει οποιαδήποτε μορφή θεραπείας, ακόμη και αυτή που μπορεί να φαίνεται ότι δεν στηρίζεται τόσο στη θεραπευτική σχέση, όσο το ανάποδο στηρίζεται, δηλαδή το 50% είναι θεραπευτική σχέση. Οπότε πολύ Άρα το πρώτο προσεκτική. σημείο είναι ότι πάμε σε έναν θεραπευτή, είτε ψυχολόγο είτε ψυχίατρο θεραπευτή, ο οποίος να δώσει, να αφιερώσει χρόνο, να αφιερώσει συνεδρίες για να μας γνωρίσει, για να δημιουργηθεί θεραπευτική σχέση μεταξύ μας και μετά να εφαρμόσει το EMDR. Okay. Ακριβώς. Οπότε ένα πρώτο τικ, ένα πρώτο, πώς να το πούμε, μια πρώτη συμβουλή είναι όταν θα πάμε για αυτό το είδος ψυχοθεραπείας και για οποιαδήποτε σχεδόν και μας πούνε από την πρώτη, δεύτερη, τρίτη φορά να ξεκινήσουμε κατευθείαν, αυτό λίγο δηλαδή, να μας ανησυχήσει και να πάμε κάπου αλλού ίσως ή να το αναφέρουμε επίσης και να πούμε ότι μα, είναι νωρίς, δεν νιώθω ασφάλεια. Και δεν μπορώ να ανοιχτώ τόσο πολύ. Okay. Γιατί Ωραία. ξέρεις, ο κόσμος μερικές φορές μπορεί να έχει μια επιθυμία να λυθούν άμεσα τα προβλήματα. Ναι. Οπότε αν πάω σε αυτή τη θαυματουργική θεραπεία που δεν θα χρειαστεί να μιλήσω ιδιαίτερα, θα χρειαστεί να μοιραστώ δικά μου πράγματα, θα πάω, θα κάνω τη συνεδρία και θα τελειώσει. Εσύ λες ότι δεν είναι έτσι. Πρώτα δημιουργείται θεραπευτική σχέση και μετά χρησιμοποιείται ως εργαλείο από τον θεραπευτή που είναι ήδη συνδεδεμένος με τον θεραπευόμενο. Ναι, ωραία. Ακριβώς και αυτά ενώ τα λένε στην εκπαίδευση και τα λένε στις εποπτείες που πηγαίνουμε γιατί μπορεί να φαίνεται συσταγωγικά ότι είναι ότι πηγαίνουμε και είναι μια θεραπεία στην οποία δεν μιλάμε πολύ ωστόσο και από προσωπική βιωματική εμπειρία γιατί όταν κάνουμε το εκπαιδευτικό κάνουμε και ασκησούλες όχι ασκησούλες, κάνουμε ουσιαστικά τη θεραπεία πάνω μας με πιο απλά τα πραγματικά γεγονότα που έχει ο καθένας. Είναι μια θεραπευτική μέθοδος που δεν είναι εύκολη. Μας κάνει reenactment, πώς να το πούμε, ξυπνάει παλιά τραύματα και μας φορτίζει πάρα πολύ συναισθηματικά. Αναπαράσταση παλιών τραυμάτων. Το reenactment σημαίνει αναπαράσταση, αναζωογόνηση, σαν να κοίτα ξαναζεις μέσα στο μυαλό σου εκείνη την ώρα. Και σωματικά, πολλοί όταν κάναμε την εκπαίδευση και μας το είχαν πει, δεν κοιμήθηκαν καλά το βράδυ. Είχαν φιάλτες. Και εγώ, ας πούμε, δεν είχα κοιμηθεί καλά και είχα πάρει κάτι πολύ απλό να δουλέψω, νόμιζα. Τελικά δεν ήταν έτσι. Οπότε θέλει πολύ προσοχή με ποιον θα το κάνει. Και επίσης, στην πρώτη φάση, όταν πηγαίνουμε, εκτός ότι πρέπει να δημιουργηθεί θεραπευτική σύνδεση στέρεα και ένα περιβάλλον που να νιώθουμε πραγματικά ασφάλεια, γιατί όσο θα διαρκέσει η θεραπεία θα μας δεν θα είναι εύκολο για μας, δηλαδή θα έχουμε άγχη, θα ξυπνήσουν πολλά πράγματα που δεν το περιμένουμε. Απορριθμιστούμε τρόπον την ασφάλεια. Ναι, θα Σοφία απορριθμιστούμε. μου, να σε ρωτήσω κάτι. Επειδή το συζητάμε συχνά στο κανάλι, δεν είναι καλύτερα κάποιος να κάνει ψυχοθεραπεία γενικότερα, αλλά και ειδικότερα το EMDR σε κάποιον που να είναι είτε ψυχίατρος είτε ψυχολόγος, που να έχει τη βάση των σπουδών, που να γνωρίζει από ψυχοπαθολογία, να γνωρίζει από διαγνώσεις και να μπορεί να αντιληφθεί την επικινδυνότητα μια στιγμή και να μπορεί να προστατεύσει καλύτερα το θεραπευόμενο. Υπάρχει αυτή η μεγάλη συζήτηση, γιατί με ρωτάνε συχνά ο κόσμος, γιατί να μην πάω σε κάποιον που να είναι σύμβουλος ψυχικής υγείας ή απλός ψυχοθεραπευτής χωρίς να έχει σπουδάσει ψυχολογία ή ψυχιατρική. Λοιπόν, επειδή το EMDR είναι εργαλείο της ψυχοτραυματολογίας. Η ψυχοτραυματολογία, όπως είναι και άμα θέλεις και στην ιατρική, την κλασική, ένα τραύμα σωματικό, θα πας στο χειρουργό. Είναι δύσκολο πράγμα και στο χειρουργό, ο οποίος είναι εξειδικευμένος στην τραυματολογία. Δεν θα πας σε ένα χειρουργό οποιονδήποτε.
Όταν θα δουλέψει το τραύμα και τραύματα και θα εφαρμόσει το EMDR, γιατί δυστυχώς το εφαρμόζουν και άνθρωποι που δεν έχουν εκπαιδευτεί στα Αυτό κέντρα. προσπαθώ να σου πω, Σοφία, Ναι. ότι το κάνει κόσμος ο οποίος δεν είναι ούτε ψυχολόγος, ούτε ψυχίατρος, ούτε έχει την κατάλληλη εκπαίδευση. Θα σου το πω, Θέκλα, λίγο απλά, όπως μας το είπανε και εμάς, ότι το ονομαζόμενο EMDR, έχω δει επίσης και άλλες ονομασίες, eye movement, το ονομάζουν διάφορα, που δεν γίνεται από ψυχίατρο, ψυχολόγο, που έχει μάλιστα εκπαιδευτεί στα πιστοποιημένα κέντρα της Ευρώπης, δεν είναι EMDR. Δεν είναι αυτό που εμείς στην ψυχιατρική και στην ψυχολογία ονομάζουμε EMDR. Ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Σε ευχαριστώ που κάνεις αυτό το ξεκαθάρισμα. Και ο λόγος που κάνουμε αυτό το ξεκαθάρισμα είναι γιατί ακριβώς πρόκειται για την ψυχική υγεία, πρόκειται για πολύ ευαίσθητα ζητήματα. Ο σκοπός μου, Σοφία, εγώ δεν έχω κάποιο σκοπό, δεν βλέπω κόσμο. Εσύ Ναι. δουλεύεις στο εξωτερικό, ενώ δεν έχουμε κάποιο κέρδος να πούμε μην πηγαίνετε σε ανθρώπους που δεν έχουν αυτό. Ο σκοπός είναι Ναι. μόνο η προστασία του καταναλωτή, αν θέλεις, θεραπευτικών υπηρεσιών, ούτως ώστε οι υπηρεσίες αυτές να γίνονται από πρόσωπα που μπορούν να τις δώσουν χωρίς να βλάψουν. Ναι, και εγώ πραγματικά δεν έχω κανένα όμως κέρδος. Κανένα κέρδος, όχι. Και δεν ξέρω, ενώ άμα θα τελικά θα κάνω το EMDR σε βάθος χρόνου και θα εξειδικευτώ. Αλλά πραγματικά, επειδή το EMDR δεν είναι όπως η υπνοθεραπεία, πώς το λέμε στα ελληνικά, ρε Θέκλα. Υπνοθεραπεία. Ναι, Υπνοθεραπεία. ύπνωση, μπράβο. Δεν είναι σαν την ύπνωση. Ύπνωση μπορεί να κάνει και ένας γενικός γιατρός. Ύπνωση μπορεί να κάνει και κάποιος που δεν είναι ούτε γιατρός ούτε ψυχολόγος. Σοφία μου, να σου πω κάτι. Εγώ πάλι την ύπνωση δεν θα την εμπιστευόμουν να μου την κάνει κάποιος που δεν είναι ψυχολόγος, που δεν είναι ψυχίατρος και δεν έχω θεραπευτική σχέση μαζί του. Δεν θα τον εμπιστευόμουν. Και εγώ, βρε Θέκλα, αλλά θέλω να πω ότι δεν θα σε... Πώς το λένε, το EMDR, άμα το κάνεις με άνθρωπο ο οποίος δεν είναι ειδικό ψυχικής υγείας, ψυχολόγος, ψυχίατρος, ξεκάθαρο, όχι κάτι άλλο, και δεν έχει εκπαιδευτεί σωστά και δεν έχει και υποπτίες όταν κάνει τη θεραπεία, εκτός μιλάμε τώρα άμα κάποιος έχει εμπειρία χρόνων και τα λοιπά, okay, και δεν χρειάζονται εποπτείες από ένα σημείο και μετά, μπορεί να είναι τραυματικό το ίδιο το EMDR που θα γίνει με κάποιον ο οποίος δεν είναι ειδικός, και δηλαδή να σε αφήσει, δεν θέλω να τρομάξω, ενώ δεν θέλω να τρομάξω, αλλά μπορεί να σε αφήσει με μετατραυματικό στρες λόγω αυτού και λόγω της θεραπείας, ή γιατί θα σου ξυπνήσει πολλά πράγματα που δεν θα ξέρει ο άνθρωπος που δεν είναι κατηρτισμένος να σε βοηθήσει και να τα αντιμετωπίσει. Οπότε προσοχή, δεν είναι μια απλή μέθοδος που απλά επειδή είναι της μόδας θα πάω να το δοκιμάσω. Σοφία μου, επειδή εγώ είμαι λίγο έτσι, έχω λίγα κολλήματα. Και ύπνος είναι επικίνδυνα σου την κάνει κάποιο που Σοβαρά, δεν είναι ειδικό, ύπνωση Σοφία. δεν έχω κάνει, δεν Εγώ ξέρω. προσωπικά δεν είμαι υπέρ της ύπνωσης, αλλά αν για οποιοδήποτε λόγο θα αφινόμουν να μου κάνει ύπνωση κάποιος, μόνο να ήταν ψυχίατρος, ψυχοθεραπευτής, ψυχολόγος, ψυχοθεραπευτής και όχι κάποιος ο οποίος, για παράδειγμα, έχει πάει και έχει παρακολουθήσει κάποια σεμινάρια περί ύπνωσης ή κάποιος life coach που ίσως κάνει ύπνωση, δεν ξέρω. Αχ, Γιατί και Θέκλα με μου. την ύπνωση μπαίνει, με την ύπνωση αποκτάται μια πρόσβαση στο υποσυνείδητο σου από αυτό που σου κάνει την ύπνωση. Οπότε, πολύ προσοχή. Τι μπορεί Πολύ. να μας είπε ότι την ώρα που κάποιος βρίσκεται σε κατάσταση ύπνωσης ή νομίζει πως είναι σε κατάσταση ύπνωσης, γιατί πολλές φορές και η ύπνωση είναι μεγάλο θέμα η ύπνωση και είναι και πολύ αρχαίο θέμα της εποχής του Φρόιντ και να το πούμε και αυτό ότι πολύ σπάνια ψυχολόγοι και ψυχίατροι χρησιμοποιούν την ύπνωση πλέον. Είναι ένα πεπερασμένο εργαλείο. Όχι, ρε, εδώ πέρα πάλι γίνεται επίθεση στα πλαίσια που γίνεται από το κέντρο ύπνωσης και που δεν πάνε όλοι εκεί, που είναι στην εκπαίδευσή μας εδώ πέρα τη διαβίου που είμαστε υποχρεωμένοι να κάνουμε στο εξωτερικό, το οποίο δεν ισχύει ακριβώς στην Ελλάδα, γιατί Με αλλιώς τίποτα. χάνεις τον τίτλο σου, δηλαδή θα έχεις πρόβλημα άμα δεν κάνεις τη διαβίου εκπαίδευση. Το χρησιμοποιούν πολύ, αλλά όχι στο βαθμό ότι είναι για όλους ή μπορούν να το κάνουν όλοι. Κοίταξε, στην Κύπρο και στην Ελλάδα, ελάχιστοι ψυχολόγοι και ψυχίατροι χρησιμοποιούν την ύπνωση. Συνήθως την ύπνωση τη χρησιμοποιούν άνθρωποι που δεν είναι ψυχίατροι, δεν είναι ψυχολόγοι,
Και λένε, έλα να σου κάνω ύπνωση να σου κόψω το τσιγάρο, έλα να σου κάνω ύπνωση να σταματήσεις να τρως βουλιμικά, έλα να σου κάνω ύπνωση για το ένα, να σου κάνω ύπνωση για το άλλο. Γι' αυτό μιλάω. Σαφώς, τι ωραία να ήταν και η Κύπρος και η Ελλάδα όπως την Ελβετία και να υπάρχουν τόσες πολλές ασφαλιστικές δικλείδες, ώστε οι ψυχίατροι και οι ψυχολόγοι που εργάζονται να ελέγχονται, να έχουν εποπτεία και να είναι και ο άνθρωπος ο οποίος προσφεύγει σε αυτούς τους ειδικούς να νιώθει μια ασφάλεια ότι αν αυτός ο ειδικός, αν αυτός ο άνθρωπος δεν είναι σε θέση να με βοηθήσει, δεν θα είχε την άδεια εξασκήσεως επαγγέλματος και δεν θα μπορούσε να το κάνει. Ναι, γιατί στην Ελλάδα, αυτό το θέλω να το πω, έχουμε πολύ καλές δομές ψυχικής υγείας. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι, δηλαδή, που είναι αναγνωρισμένες από παγκόσμια κέντρα, έτσι, και για το EMDR και για και διάφορες σχολές ψυχοθεραπείας. Οπότε το να κάνει κιόλας το EMDR, την ύπνωση και τις υπόλοιπες μορφές ψυχοθεραπείας, άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν τα κατάλληλα εργαλεία και το κατάλληλο υπόβαθρο, είναι κρίμα, γιατί μετά πιστεύουμε ότι το EMDR, ας πούμε, η ύπνωση, η ψυχοθεραπεία δεν λειτουργεί ή ότι δεν μου έκανε καλό, δεν βοήθησε, ενώ είναι λάθος. Δηλαδή, έχει αποδεχτεί ότι βοηθάνε, αλλά δεν είναι για όλα για όλους, πολύ σημαντικό, και δεν μπορούν και όλοι να τα κάνουν όλα. Εγώ, ας πούμε, δεν μπορώ να κάνω όλες τις μορφές ψυχοθεραπείας. Και γι' αυτό και παραπέμπω σε συναδέλφους και συνεργαζόμαστε μεταξύ μας. Και είμαστε αλληλοσυμπληρωματικοί. Δηλαδή, και επίσης και ένας θεραπευτής, αυτό ίσως να το πούμε, που όταν πηγαίνουμε, αρχίζει και μας μιλάει για EMDR, ψυχοθεραπεία, ύπνωση και δύο-τρία ακόμα, λίγο να πούμε τι γίνεται, ας πούμε. Είναι απίθανη η περίπτωση να είναι εκπαιδευμένο επαρκώς σε όλα. Μπορεί μια σπάνια περίπτωση να υπάρξει που κάποιο να είναι τόσο φιλομαθής ώστε συνεχώς να κάνει καινούργιες εξειδικεύσεις σε επίσημα κέντρα κλπ. Αλλά είναι σπάνιο αυτό. Επίσης, για να επανέλθουμε λίγο στο EMDR, το δεύτερο σκέλος και το δεύτερο tip που μπορούμε να δώσουμε είναι ότι επίσης πριν ξεκινήσουμε την πάθη με την κίνηση των ματιών, αυτό είναι το EMDR όπως το έχουμε στο μυαλό μας ως θεραπεία, υπάρχει μία προπαρασκευαστική φάση που είναι πώς να ψάχνω λίγο τις λέξεις στα ελληνικά, συγγνώμη. Πες μου στα γαλλικά και ίσως καταφέρω να τις μεταφράσω στα ελληνικά. Σταμπιλιζασιόν είναι πώς Να σταθεροποιηθεί. να σταθεροποιηθεί και κάνουμε μαζί ασκησούλες σταθεροποίησης σε περίπτωση που, γιατί θα απορριθμιστεί κατά τη διάρκεια της θεραπείας, απορριθμιστεί ο ασθενής. Οπότε και αυτό παίρνει κάποιο χρόνο, το να μάθουμε τεχνικές σταθεροποίησης μόνοι μας. Γιατί μετά θα τις χρειαστούμε πολλές φορές Εννοείς όταν το τεχνικές κάνουμε. συναισθηματικής σταθεροποίησης, Ακριβώς. τεχνικές επαναρρύθμισης, τεχνικές Μπράβο. συναισθηματικής επαναρρύθμισης. Μάλιστα, πολύ ενδιαφέρον αυτό. Να. Wow. Άρα διδάσκεται ο θεραπευόμενος στις προπαρασκευαστικές συνεδρίες και τεχνικές συναισθηματικής επαναρρύθμισης, οι οποίες θα φανούν χρήσιμες και από την απορρίθμιση που θα προκύψει από τα ίδια αυτά τα θεραπευτικά sessions, αλλά και από οποιαδήποτε άλλη απορρίθμιση προκύψει κατά τη διάρκεια της μέρας του, της εβδομάδας του κλπ. Αχ, αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Είναι για να. Θα μπορούσες να μας δώσεις ένα παράδειγμα ή δεν γίνεται? Θα σου στείλω ένα βιντεάκι. Ένα βιντεάκι είναι στα γαλλικά, αλλά λίγο δεν είναι τόσο δύσκολο να το καταλάβουμε. Που δείχνει, έχει διάφορες τεχνικές σταθεροποίησης. Θα δούμε ποια λειτουργεί καλύτερα στον καθένα. Μας τις προτείνουν καμιά 10-15, δεν είναι λίγες. Εντάξει. Και τις κάνουμε εμείς λίγο μόνοι μας και βλέπουμε πώς γίνονται και μετά και τις προτείνουμε. Okay. Ούτε Γιατί. καλύτερα να μην το δούμε, ας το να μην το δούμε, γιατί πολλές φορές οι άνθρωποι λένε ας δω αυτή την τεχνική που δείχνει στο βιντεάκι να την κάνω μόνος μου και μπορεί να μην είναι ασφαλές. Καλύτερα με το μη μου το στείλεις, καλύτερα με το θεραπευτή. Ναι. Ναι, καλύτερα με το θεραπευτή. Ενώ δεν είναι κάτι, δεν είναι μυστικό, αλλά είναι πιο πολύ, δηλαδή χρησιμοποιούμε το σώμα,
Τη φαντασία μπορεί να ακούγονται λίγο κάπως, αλλά όταν θα αρχίσουμε να τα εφαρμόσουμε, θέλει να τα εφαρμόσουμε πολλές φορές και μόνοι μας, ενώ στην αρχή έχει καθοδήγηση, μετά τα εφαρμόσουμε μόνοι μας στο σπίτι. Και έχουν ως, αν θέλεις, ως βάθη και ως ιδέα, τεχνικές που είναι λίγο meditation, λίγο ψυχοσωματικές τεχνικές, που έχουμε δει ότι όντως λειτουργούν. Ωραία. Λοιπόν, οπότε αφού περάσουμε αυτά δημιουργήσουμε θεραπευτική σχέση που μπορεί να πάρει και μήνες έτσι για να δημιουργηθεί η θεραπευτική σχέση. Μαθαίνουμε τις τεχνικές στα θεροποίησης. Μετά ξεκινάει η φάση του EMDR που μπορεί να διαρκέσει αρκετές συνεδρίες. Εξαρτάται. Όταν θα πάμε να δουλέψουμε ένα τραυματικό γεγονός πολύ συγκεκριμένο που μας έχει δημιουργήσει μετατραυματικό στρες, όπως το πολύ κλασικό είναι, ας πούμε, ένα ατύχημα με το αυτοκίνητο και μετά δεν μπορούμε να πάρουμε το αυτοκίνητο, ας πούμε. Αυτό μπορεί πραγματικά και σε μια συνεδρία να λυθεί. Όταν μιλάμε όμως για PTSD, όταν μιλάμε CPTSD, σύνθετη διαταραχή μετατραυματικού στρες, ναι. ακριβώς και γενικά τραύματα της παιδικής ηλικίας που ξεκινάνε από εκεί, αυτό μπορεί να πάρει πάρα πολύ καιρό και μήνες και πολύ καιρό. Μάλιστα. Δεν είναι μια απλοϊκή μέθοδος την οποία την κάνεις μπαμ και κάτω και τελείωσες. Θέλει αφοσίωση. Θέλει αφοσίωση, υπομονή και να έχουμε έναν θεραπευτή δίπλα που θα μας συνοδεύσει σε όλο αυτό. Μπορεί να πάρει πολύ καιρό. Και γιατί παίρνει πολύ καιρό, εκτός το ότι είναι δύσκολα αυτά τα τραύματα, ένα μεγάλο κομμάτι, νομίζω ότι δεν, όποιος έχει CPTSD και ή τραύματα της παιδικής ηλικίας, οι περισσότεροι θα σου πούνε, εμένα τουλάχιστον αυτό μου λένε οι ασθενείς, ότι δεν έχουν μνήμες ή μπορεί και το 90%. Αυτό που το είχαμε συζητήσει, ο συμβιβαστικός μηχανισμός άμυνας της απόθυσης, ο οποίος χρησιμοποιείται από τα παιδιά για να αντέξουν τον πόνο της κακοποίησης, δεν έχουν άλλη επιλογή, και μετά όταν μεγαλώσουν αυτό είναι συμβιβαστικό, γιατί δεν έχουν μνήμες ώστε να ανασύρουν τις μνήμες και να μπορέσουν να δουλέψουν τις μνήμες για να ξεπεράσουν τα τραύματα. Ακριβώς. Και είναι και μια ολόκληρη οντότητα στο DSM, τα dissociative, οι διαταραχές, πες το στα ελληνικά. Και η λέξη dissociation μεταφράζεται στα ελληνικά ως διάσχιση. Γιατί όταν έχουμε υποστεί τραύμα, όταν έχουμε μάλλον βιώσει τραύμα σε παιδική ηλικία, αλλά ακόμη και στην ενήλικη ζωή μας, σκεφτούμε όλοι κάποιο δύσκολο τραυματικό γεγονός σε μεγάλη ηλικία, ότι πολλές φορές δεν θυμόμαστε, θα έχουμε μνήμη, αλλά δεν θυμόμαστε σημαντικές λεπτομέρειες. Ας πούμε κάποιοι άνθρωποι που έχουν χάσει πολύ κοντινό τους πρόσωπο, θα σου πούνε ότι δεν θυμούνται, δηλαδή θυμούνται ότι πήγανε στην εκκλησία, στην κηδεία, αλλά δεν θυμούνται βασικές λεπτομέρειες. Οπότε, αν σκεφτούμε ότι αντίστοιχα το πώς το βιώνει ένα παιδί, αυτό το παιδί μπορεί να μην θυμάται ούτε καν το γεγονός και να έχει πολύ διάσπαρτες πληροφορίες. Δηλαδή οπότε και γι' αυτό και η δουλειά μετά, η ψυχοθεραπευτική, θα είναι πάρα πολύ δύσκολη, γιατί πρέπει στην αρχή να ξυπνήσουμε τις μνήμες, Στην να... ουσία να κάνουμε reverse τη διάσχιση η οποία συνέβη εκείνη τη στιγμή, γιατί ο Ακριβώς. εγκέφαλος τα καταγράφει όλα, απλώς ο συμβιβαστικός μηχανισμός άμυνας της διάσχισης είναι μια αντίδραση αποφυγής που προστατεύει το άτομο από το συνειδητό βίωμα τραυματικών γεγονότων. Δηλαδή βιώνει το τραυματικό γεγονός, η μνήμη καταγράφει το τραυματικό γεγονός, όμως ο συμβιβαστικός μηχανισμός άμυνας της διάσχισης σαν να προστατεύει το άτομο από το να το βιώσει σε πραγματικό χρόνο το γεγονός. Σαν να βγαίνεις Ακριβώς. από τον εαυτό σου, σαν να και δεν είσαι εσύ που το βιώνεις, σαν να και σε κάποιος σου παρατηρείς το γεγονός να συμβαίνει χωρίς να το βιώνεις. Όμως το καταγράφει η μνήμη. Ακριβώς. Και εδώ η ερώτηση είναι ωραία. Αν και η απόθεση και η διάσκεψη, όπως λες, δηλαδή ή να το ξεχάσω εντελώς ή να μην έχω Πλήρη μνήμη. πλήρη μνήμη
του γεγονότος ότι είναι, μας προστατεύει ψυχολογικά, άρα γιατί να το δουλέψω. Γιατί ακόμα κι αν συνειδητά δεν έχουμε μνήμη του γεγονότος, δυστυχώς βιώνουμε τα αποτελέσματα αυτού. Δηλαδή μπορεί να έχουμε φοβίες και να μην ξέρουμε γιατί. Να έχουμε άγχος σε διάφορες περιπτώσεις, το οποίο πυροδοτείται από διάφορα γεγονότα και να μην ξέρουμε γιατί. Μα και αυτή είναι και η ουσία της σύνθετης διαταραχής μετατραυματικού στρες, ότι υπάρχει μια σωρία τραυμάτων ή μια συλλογή τραυμάτων στο υποσυνείδητο μας, που πολλές φορές είναι προστατευμένη από τη συνειδητότητά μας, δηλαδή δεν συνειδητοποιούμε ότι είμαι ένας άνθρωπος που κουβαλάω ένα βαρύ φορτίο από τραύματα. Τα τραύματα δεν σβήνονται ποτέ. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος έχει τεράστια μνήμη, τεράστια μνήμη, όλα καταγράφονται. Απλώς είτε μέσω συμβιβαστικού μηχανισμού άμυνας της διάσχισης ή του συμβιβαστικού μηχανισμού άμυνας της απόθυσης, αυτές οι μνήμες δεν είναι εύκολα προσβάσιμες ή δεν είναι στην ολότητα τους προσβάσιμες. Υπάρχουν Ακριβώς. όμως, είναι εκεί και Ναι. εξακολουθούν να μας επηρεάζουν. Ένας από τους θεραπευτές, ο οποίος ασχολήθηκε πάρα πολύ με το CPTSD, μιλάμε για τη σύνθετη διαταραχή μετατραυματικού στρες, είναι ο Van Kolk, ο οποίος έχει γράψει ένα βιβλίο που λέει «Το σώμα δεν ξεχνά ποτέ». Και είναι αυτό που λες και εσύ πολλές φορές, ότι μπορεί μνήμη να μην έχουμε τραυματικών γεγονότων που έχουμε ζήσει σε παιδική μικρή ηλικία, αλλά αυτό που λες, ένα βλέμμα, ένας ήχος, μια μυρωδιά, ένα άγγιγμα, το οτιδήποτε μπορεί να μας κάνει να έχουμε συναισθηματικές αναδρομές, άγχος, κατάθλιψη και να μην ξέρουμε για ποιο λόγο ή να θεωρούμε ότι ήρθε έτσι, ας πούμε, δεν ξέρω, χωρίς αιτία, αλλά υπάρχει αιτία και είναι ένα γεγονός το οποίο το έχουμε αποθήσει, όχι συνειδητά, ή δεν έχουμε επαφή με αυτό. Ναι. Το βρήκες. Ναι. Είναι Τέλεια. το βιβλίο του Bessel A. van der Kolk, «Το σώμα δεν ξεχνά. Εγκέφαλος, νους και σώμα στη θεραπεία τραύματος». Στην ψυχοτραυματολογία, ακριβώς, είναι πολύ ωραίο βιβλίο, και στην ψυχοτραυματολογία μιλάμε για την μνήμη του εγκεφάλου και για τη μνήμη του σώματος, που είναι... Είναι ψυχίατρος αυτός, δεν είναι, Σοφία μου? Ναι. Και Είναι όπως λέει ψυχίατρος. ο ίδιος, είναι λίγο ανορθόδοξος ψυχίατρος. Να κρούσω εδώ λίγο ένα καμπανάκι, γιατί υπάρχει και κάποιος άλλος ο οποίος ασχολείται με το τραύμα και είναι και διάσημος και βγάζει και πάρα πολλά χρήματα, ο οποίος δεν είναι ψυχίατρος. Είναι κάποιος ο οποίος έχει σπουδάσει γυναικολογία μετά τα 40, ο Γκαπόρ Ματέ, ο οποίος κατά τη γνώμη μου είναι ιδιαίτερα επικίνδυνος. Δεν ξέρω αν γνωρίζεις περί Τον Γκαπόρ έχω δει, Ματέ. τον έχω δει, δεν έχω Δεν είναι ψυχίατρος. Αυτός ήταν καθηγητής αγγλικών μέχρι τα 40 του περίπου. Μετά σπούδασε ιατρική. Αν δεν κάνω λάθος, έχει πάρει την ειδικότητα της γυναικολογίας και αυθερέτως ασχολείται με το τραύμα. Έχει γράψει και βιβλία τα οποία τον έχουν κάνει και διάσημο και πλούσιο και υποστηρίζει και όλα στη χρήση ψυχεδελικών ουσιών για τη θεραπεία των τραυμάτων. Εγώ προσωπικά ανήκω στην κατηγορία των ειδικών ψυχικής υγείας που το θεωρούμε ότι δεν είναι ειδικός ψυχικής υγείας και είναι επικίνδυνος, ο Γκαπόρ Ματέ. Δεν έχω ασχοληθεί να σου πω, οπότε δεν ξέρω. Ο Βάντε Κόλκ είναι ο άνθρωπος ο οποίος έχει δουλέψει για την παθολογία του CPTSD και έχει κάνει πολλές έρευνες, δηλαδή είναι πρωτοπόρος και πολύ πολύ καλός. Και ναι, Αυτός είναι ο Μπέσελ Βαν. Υπάρχει και στα ελληνικά το βιβλίο «Το σώμα δεν ξεχνά». Αν ψάχνετε να διαβάσετε ένα βιβλίο για το τραύμα, διαβάστε αυτό, το οποίο το έχει γράψει ψυχίατρος, ο οποίος είναι εξειδικευμένος στη ψυχοτραυματολογία. Και φαντάζομαι αυτός δεν προτείνει να παίρνουμε LSD για να θεραπεύσουμε το τραύμα μας. αυτός πιο πολύ είναι, όχι, από όσο ξέρω, είναι πιο πολύ είναι και του EMDR και πιο πολύ τεχνικών, όπως το meditation, ξέρω εγώ, Μάλιστα. τέτοια πράγματα. Είναι πολύ καλός. Ωραία. Λοιπόν, ωραία, τώρα να μιλήσουμε λίγο για το τι είναι. Α, γιατί να σου πω, αυτό που σκεφτόμουν πριν που μιλούσαμε για το τραύμα και ότι μπορεί να μην έχουμε μνήμη, είναι ακριβώς αλλά βιώνουμε τις συνέπειες αυτού που έχουμε βιώσει,
Και μπορεί κάποιος να σκεφτεί, okay, πώς γίνεται αφού δεν το θυμόμαστε. Είναι σαν να κοιμάσαι, δεν ξέρω, να κάτι να σου συμβεί, να πέσεις από το κρεβάτι, να μην έχεις μνήμη πώς έπεσες. Τον πόνο όμως θα το νιώθεις. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ωραία. Το ψυχολογικό τραύμα, η ιδιαιτερότητά του είναι ότι δεν είναι άχρονο και γι' αυτό μας δημιουργεί τόσο δυσκολία μετέπειτα και μπορεί και καθ' όλη τη ζωή άμα δεν αντιμετωπιστεί, είτε συνεχόμενα είτε κατά περιόδους. Αυτό που λέει η ψυχοτραυματολογία είναι ότι όταν βιώνουμε ένα τραυματικό γεγονός, δεν μένει στο παρελθόν, είναι συνέχεια στο παρόν και αναζωπυρώνεται με διάφορες αφορμές. Οπότε άμα δεν το δουλέψουμε αυτό θα μας ακολουθήσει σε όλη μας τη ζωή και θα μας ταλαιπωρήσει πάρα πολύ. Και γι' αυτό ενώ δεν θέλουμε, ενώ κανένας δεν θέλει να πάει και να γυρίσει να δουλέψει τα τραύματά του, κάποια στιγμή καλό θα είναι να το κάνει και όταν το παίρνει απόφαση είναι γιατί δεν μπορεί να κάνει διαφορετικά. Εγώ δεν έχω δει ασθενή που να ήρθε ήρεμος, όλα καλά να είναι στη ζωή του και να πει ότι θέλω να δουλέψω αυτό το τραύμα. Συνήθως έρχεται γιατί θα έχει κάποιο σύμπτωμα. Αντιμετωπίζει τις λειτουργίες στην καθημερινότητά Ακριβώς. του, οι οποίες δεν αποδίδονται πουθενά αλλού και πρέπει επιτέλους να ψάξει να δει τι τραύματα κουβαλάει καταχωνιασμένα μέσα του, τα οποία τον επηρεάζουν χωρίς να τα θυμάται ίσως επακριβώς ή να θυμάται καν ότι υπάρχουν. Άμα θες μπορώ να σου δώσω και ένα παράδειγμα που είναι γιατί μου συνέβη την προηγούμενη εβδομάδα και ήταν δηλαδή πολύ, πολύ έντονο δηλαδή συναισθηματικά και από τη μια χάρηκα και από την άλλη λέω πω πω έχουμε τώρα να ξεκινήσουμε αυτή την ασθενή, δεν ξέρω, ένα μεγάλο κύκλο παρακολούθησης γιατί είναι μια ασθενής 20 χρονών που η πρώτη της ερωτική επαφή ήταν στα 14, βιάστηκε βασικά. Και όταν είχε πρωτοέρθει, μου το είχε αναφέρει μεταξύ άλλων λέγοντας ότι αυτό το είχε δουλέψει στα 14 με μια ψυχολόγο και ότι δεν θέλει να το ξαναπιάσει και ότι είναι μια χαρά με αυτό και δεν της δημιουργεί πρόβλημα. Και 2 χρόνια μετά, ενώ είχε σταματήσει για κάποιο διάστημα τη θεραπεία, στις διακοπές της είδε την παρενόχλησε κάποιος στην παραλία και από τότε έχει εφιάλτες, δεν μπορεί να κοιμηθεί, flashbacks, συναισθηματικές αναδρομές και αποφάσισε να το δουλέψει γιατί η αλήθεια είναι ότι το απέφυγε, δεν ήθελε. Και λες ότι αυτό μπορεί να αναζωπηρωθεί με το παραμικρό. Οπότε, Ναι. ναι. Και δεν είναι εύκολο να θεραπευτεί ένα τραύμα και να Όχι. δουλευτεί ένα τραύμα. Και Σοφία, θέλω να σου κάνω αυτή την ερώτηση. Άνθρωποι οι οποίοι έχουν κάνει στο παρελθόν ψυχοθεραπεία, χρησιμοποιώντας άλλες ψυχοθεραπευτικές μεθόδους, αλλά ακόμη αντιλαμβάνονται ή συνειδητοποιούν ή φοβούνται ότι μπορεί να επηρεάζονται από τα τραύματα τους ακόμη. Είναι κατάλληλη υποψήφια για EMDR. Ναι. Ναι, ξεκάθαρα, γιατί το EMDR είναι μια θεραπευτική μέθοδος με εξειδίκευση στο τραύμα. Πλέον το EMDR ενώ έχει προχωρήσει, το χρησιμοποιούμε και για άλλες ψυχολογικές οντότητες, κατάθλιψη, άγχος, φοβίες κλπ. Αλλά επειδή το τραύμα είναι πολύ παραγωγικό, δημιουργεί δυσκολίες επίσης σε διάφορους τομείς, ότι θα πρέπει για μένα δηλαδή να δοκιμάσουμε και το EMDR αν δεν έχουμε κάποια από τις ενδείξεις για να εφαρμοστεί. Όχι όμως στη φάση ότι πρέπει να διαλέξουμε ή ψυχοθεραπεία κλασική ενώ με το λόγο EMDR, αλλά ότι είναι συμπληρωματικές και καλό είναι και τα δύο να τα κάνουμε στο χρόνο το καθένα που είμαστε έτοιμοι. Δηλαδή μπορούμε να ξεκινήσουμε μια κλασική ψυχοθεραπεία, να κάνουμε EMDR και να συνεχίσουμε επίσης με κλασική ψυχοθεραπεία. Και γι' αυτό είναι καλή ιδέα να πηγαίνουμε να κάνουμε EMDR σε κάποιον ψυχολόγο ή ψυχίατρο που είναι και ψυχοθεραπευτής, οι οποίοι θα χρησιμοποιήσουν και άλλη μορφή κλασικής ψυχοθεραπείας παράλληλα με το EMDR και στις συνεδρίες πρωτού και μετά, δεν είναι έτσι? Ναι, ξεκάθαρα.
Μάλιστα. Να διαβάσουμε λίγο αυτά που μας Ναι, έγραψες. λοιπόν, επανερχόμαστε. Έτσι, λοιπόν, το EMDR ενώ ακούγεται πολύ τελευταία, δεν είναι καινούρια ψυχοθεραπευτική μέθοδος. Έχει πάρα πολλά χρόνια που έχει εφευρεθεί, απλά έχει γίνει γνωστή τα τελευταία χρόνια. Εφευρέθηκε από την Φρανσίν Σαπίρο, που ήταν ψυχολόγος, μέλος του Ινστιτούτου Ψυχικής Έρευνας στο Πάο Άλτο στην Αμερική το 1989. Η συντομογραφία, τα γαλλικά σημαίνει, βέβαια και στα αγγλικά το ίδιο είναι, απευαισθητοποίηση και επανεπεξεργασία πληροφοριών με τη βοήθεια των κινήσεων των ματιών. Για αυτή την ανακάλυψη, Σαπίρο κέρδισε ένα από τα μεγαλύτερα επιστημονικά βραβεία στις ΗΠΑ το 1994, το βραβείο διακεκριμένου επιστημονικού επιτεύγματος στην ψυχολογία. Και άμα θέλεις και λίγο ως ανέκδοτο, η Σαπίρο ανακάλυψε αυτή την ψυχοθεραπεία εντελώς τυχαία, περπατώντας σε ένα πάρκο και σκεπτόμενη η αδελφή της, αν δεν κάνω λάθος, νομίζω είχε καρκίνο και ήταν μια πολύ δύσκολη περίοδος για την ίδια. Και όπως περπατούσε, ενώ είχε τη σκέψη αυτή, κοιτούσε τα φύλλα, τα κλαδιά, και κουνούσε τα μάτια της και σιγά σιγά συνειδητοποίησε ότι αρχίζει να μειώνεται η συναισθηματική της φόρτιση. Και μετά έκανε έρευνες και τα λοιπά και βρήκε αυτή τη μέθοδο. Λοιπόν, βελτιώνει σημαντικά και αποδεδειγμένα τη θεραπεία των τραυματισμένων ασθενών. Απλά αυτά τα λέω για να πούμε ότι, λίγο αυτό που έλεγες πριν, ότι δεν είναι μία ψυχοθεραπευτική μέθοδος που δεν είναι επιστοποιημένη, το αντίθετο. Έχει αναγνωριστεί ως αποτελεσματική από την Αμερικανική Ψυχιατρική Εταιρεία. Okay. Αυτό, μπράβο. Από την International Society for Traumatic Stress Studies. Από την Παγκόσμια Οργάνωση των Ερευνών για του Τραυματικού Στρες Τραύματος και χρησιμοποιείται αποτελεσματικά σε όλο τον κόσμο η θεραπεία ψυχικών μετατραυματικών διαταραχών. Το 2013 ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, πολύ σημαντικό, αναγνώρισε το EMDR ως μία από τις δύο θεραπείες που πρέπει να εφαρμόζονται κατά τη διάρκεια της διαταραχής του μετατραυματικού στρες, του οξέου στρες ή της παρατεταμένης θλίψης. Είναι μια ψυχοθεραπεία. Παρατεταμένη θλίψη είναι το perplexed mourning, το, πώς το λέμε στα ελληνικά, το περιπλεγμένο πένθος. Άνθρωποι που έχουν περιπλεγμένο πένθος, δηλαδή που έχουν βιώσει ένα τραυματικό γεγονός και εξακολουθούν να έχουν έντονα σημάδια πένθους, ακόμη και άμα περάσουν 2-3 χρόνια και αυτό τους θέλει της λειτουργικότητας στη ζωή τους. Ναι. Άρα, το 2013, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας είπε ότι το MDR είναι μία από τις θεραπείες που πρέπει να εφαρμόζεται κατά τη διάρκεια του PTSD, διαταραχή μετατραυματικού στρες, acute stress disorder, διαταραχή οξέους στρες και κατά το περιπλεγμένο πένθος. Ναι. Δηλαδή είναι μία από τις δύο, σου λέει, ψυχοθεραπευτικές μεθόδους που ενδείκνυνται και έχουν τα καλύτερα αποτελέσματα. Βασίζεται στην εφαρμογή προσαρμοστικής επανεπεξεργασίας πληροφοριών μέσω αφωτερόπλευρων ερεθισμάτων, γενικά κινήσεων των ματιών. Δεν ξέρω αν θέλεις να το δείξουμε στο βιντεάκι που θα σου στείλω, απλά για να δούμε μία συνεδρία. Λοιπόν, μου έχει στείλει εδώ ένα βίντεο από το οποίο θα δούμε μερικά αποσπάσματα που δείχνουν πώς είναι ακριβώς το EMDR. Et où est-ce que vous ressentez cette perturbation dans votre corps maintenant? Είναι juste. Αυτή λες είναι η εκπαιδεύτρια σου, Σοφία. Αυτή είναι η εκπαιδεύτριά μου, είναι ψυχολόγος, λέγεται Εύα Τσίμερμαν. Έχει γυρίσει όλο τον κόσμο, δηλαδή πηγαίνει σε περιοχές που έχουν συμβεί φυσικές καταστροφές, πόλεμοι κλπ. Και είναι από τις Δηλαδή εδώ στην Ελβετία τουλάχιστον είναι από τις πρώτες και τις που έχουν ασχοληθεί με το EMDR χρόνια τώρα, 20-30 Μάλιστα. χρόνια. Εδώ είναι το κομμάτι της συνεδρίας πριν να ξεκινήσουν το EMDR, που το ρωτάει κάποια πράγματα και το ρωτάει πώς νιώθει και αυτός δείχνει έτσι το στήθος του εδώ. Okay. Μπράβο, δείχνει μια συνεδρία EMDR πώς ξεκινάει.
Okay. Ακριβώς. Να το Γιατί, βάλω. ναι, Έτσι. θέλουμε, απλά θέλουμε να συνδέσουμε το cognition, σκέψη, με emotion, συνέστημα και το σώμα. Που νιώθουμε, αυτόν το ρωτάει, που νιώθουμε ενόχληση πάνω στο σώμα όταν σκέφτεται αυτό το γεγονός και όταν νιώθει τα συναισθήματα τα οποία ένιωσε τη στιγμή εκείνη. Jusqu'au bout des doigts. Bon, d'accord. Notez bien ça et suivez ma main. Tu as tous Αυτό. ces traumatismes. Πες μου. Συγγνώμη, με Όχι, διέκοψα. το σταματάω για να μας πεις, γιατί εσύ μιλάς και γαλλικά που εγώ τουλάχιστον δεν μιλάω. Δεν ξέρω αν άλλοι στο κανάλι μιλάνε. Ναι. Λοιπόν, και του λέει να ακολουθήσει τα δάχτυλά της. Όλα αυτά λίγο πριν έχουν συμφωνήσει, έχουν κάνει ένα τεστ σε ποια απόσταση θα είναι. Βλέπουμε ότι ο θεραπευτής και ο θεραπευόμενος στην μέθοδο αυτή κάθονται πάρα πολύ κοντά, απέναντι και πάρα πολύ κοντά, το οποίο επίσης είναι ασυνήθιστο. Και γι' αυτό είναι και σημαντικό το να έχεις καλή σχέση, να νιώθεις ασφάλεια. Δεν είναι εύκολο να έχετε το θεραπευτή τόσο κοντά. Πάντως είναι γλυκύτατη η εκπαιδευτρία σου, γλυκύτατη, δηλαδή βλέποντάς τη νιώθω άμεσα εμπιστοσύνη. Είναι πολύ καλή. Και είναι και πολύ ενδιαφέρον ότι στον demonstration είναι ένας άνδρας που κάνει EMDR. Wow. Wow. Henri Daniel Kolb s'est créé des rituels de protection qui sont devenus des TOC, des troubles obsessionnels compulsifs, qui ont été atténués grâce à l'EMDR. Τι λέει ο αφηγητής. Λέει, λοιπόν, ο συγκεκριμένος ασθενής ήρθε γιατί έχει TOC, έχει ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή. Που έχουν. Ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή, ναι. Obsessive compulsive disorder, OCD. Ακριβώς, Ναι. ακριβώς, όσο τι πράγμα Θέκλα. Και ήρθε με τέτοια συμπτώματα να τα δουλέψει και λέει ότι μετά από τη θεραπεία του μειώθηκαν πάρα πάρα πολύ. Και είναι σημαντικό γιατί μειώθηκαν τα συμπτώματά του μέσω ψυχοθεραπείας και όχι μέσω φαρμάκων. Είναι πολύ πιο αποτελεσματικό, έτσι, η ψυχοθεραπεία από τα Είναι ψυχοφάρμακα. πολύ ενδιαφέρον, γιατί η ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή είναι από τις πιο επίμονες διαταραχές, οι οποίες όντως προκαλούν πρόβλημα στη λειτουργικότητα του ανθρώπου την καθημερινή. Όντως δίνονται κάποια SSRI, εσύ είσαι ψυχίατρος, γνωρίζεις καλύτερα από μένα, τα οποία ενδείκνυνται, αλλά δεν έχουν τόσο υψηλή αποτελεσματικότητα, όπως ας πούμε πάρεις ένα SSRI, ένα αντικαταθλιπτικό για την κατάθλιψη στο OCD, δεν έχει τόση βελτίωση, και λες εδώ ότι με τη χρήση EMDR από ψυχολόγο που είναι εκπαιδευμένος, που είναι ικανός να εισάγει με ασφάλεια τον ασθενή σε αυτή τη θεραπεία, έχει αποτελέσματα. Αν το συνεχίσουμε. Ναι. Έβγαινε το Il y en avait tellement. Toucher de la main gauche la personne qui vous quitte, ne jamais s'engager sur un passage clouté avec la jambe gauche, c'est. Τι λέει ο φίτης. Κάτι λέει για τα δάχτυλα. Νομίζω ότι περιγράφει τη μέθοδο. Ουσιαστικά βλέπουμε την θεραπεύτρια ότι είναι μπροστά από τον ασθενή. Δεν μιλάνε κατά τη διάρκεια και ο ασθενής κοιτάει μπροστά και πρέπει να ακολουθήσει μόνο με τα μάτια του την κίνηση των Κάτι του χεριών. λέει όμως, του δίνει κάποια οδηγία. Ίσως του λέει να ακολουθήσει τα χέρια της. Χωρίς να κουνήσεις το κεφάλι. Okay. Donc finalement, me rassurer, c'est un sentiment qui est difficile à décrire, mais vous êtes obligé de le faire parce que vous vous mettez dans la tête que si vous. Και αυτός είναι ο ασθενής που δίνει συνέντευξη μετά. Έχει πιο κάτω άλλο κομμάτι. Τώρα έχει, αλλά επειδή είναι ντοκιμαντέρ, είναι λίγο αποσπασματικά. Θα σου στείλω ένα άλλο που βρήκα, αν είναι. Στείλε μου το τώρα για να το μοιραστούμε. Στείλε μου Κάτι το τώρα. που είναι μόνο η θεραπεία, είναι στα αγγλικά. Στείλε μου το. Και είναι ακριβώς έτσι. Λοιπόν, εδώ μας έχει στείλει ένα βιντεάκι η Σοφία μου, το οποίο λέει EMDR Therapy Demonstration. Και είναι από το Ινστιτούτο για Δημιουργικό Mindfulness. Να το δούμε λίγο. Είναι μια επίδειξη, λέει, η οποία μπορεί να βοηθήσει τους EMDR therapists. Okay, I wanted to thank you.
your willingness to join us today. So what's your initial kind of sense about being up here and how it's feeling? It's feeling fine. Okay. I think I've had a little anxiety and anticipatory to this. I've never done this. I'm not familiar with the technique, but I've worked on that before I got in the room, and so I'm feeling really, really comfortable with it. Okay. Anything you feel we need to do visually, like I talked to you about, to kind of put up a barrier between them and us? I don't think so. I think I'm just Okay. going to focus on you. Okay. Sounds good. Okay. So, for the sake of getting a little bit of history, I know I screened you yesterday, and I didn't mention this to the group, that what you are seeing is a bit out of context, in that the whole reason I even let her come up here is I'm pretty confident we can get this done in a shorter period of time. But if she were a client, what you're seeing is likely three sessions of work kind of crammed into one here, because we may have spent a whole session doing the history slash clinical intake, then a whole session just working on prep skills. But a lot of why I brought her up here is I did a lot of the history yesterday when we screened, and I have a pretty good assurance that she has a lot of prep skills already. So we're going to just review them, and we'll see where it goes. Άρα λέει εδώ η θεραπεύτρια ότι το κάνει καθαρά για σκοπούς επίδειξης, γιατί στην ουσία αυτό είναι ένα βίντεο που χρησιμεύει στην εκπαίδευση αυτών των θεραπευτών που εκπαιδεύονται στο EMDR, και λέει ότι δεν είναι έτσι που ξεκινά, ότι υπάρχουν, αυτό μας έλεγες και εσύ προηγουμένως, ότι υπάρχουν προπαρασκευαστικές συνεδρίες κλπ. So, that being said, working with this idea of history, reminding you really throughout this process, you can give me as much or as little detail as you feel you want to. That's one of the things that defines EMDR, is you don't have to get into this big, long narrative about things. But, it's nice to check in. It's nice for me to have a little bit of a sense of where we're going with this work. So, to review from yesterday, can you tell me a bit about the incident that it is you want to target? When I was about 6 years old, I was out wading in the ocean with my father, and a wave knocked me down, and I went underwater, and I froze. The only thing I could think of to do was to raise my right hand and call for him. Not really effective when you're completely submerged. So the result, of course, as you'd understand, I just had this inrush of water into me, my lungs, my mouth, everything. He did get the idea that I needed help and pull me up. And though the whole event's still pretty clear in my mind. And it's been a barrier for me for doing things like enjoying being in the ocean. I've got Άρα λέει η κοπέλα ότι θέλει να χρησιμοποιήσει ένα συγκεκριμένο τραυματικό γεγονός το οποίο το θυμάται. Άρα γι' αυτό είναι κατάλληλο υποκείμενο για να χρησιμοποιηθεί στον demonstration, στην επίδειξη της μεθόδου. Λέει ήταν μικρή, ήταν στον ωκεανό μαζί με τον πατέρα της. Την τράβηξε ένα κύμα, αυτή πάγωσε μέσα στο κύμα, σκέφτηκε να σηκώσει το δεξί της χέρι, όμως εφόσον ήταν όλοι κάτω από το νερό δεν μπορούσε να δει ο πατέρας της το χέρι της. Κατάπιε πολύ νερό, τελικά ο πατέρας της την έσωσε, αλλά αυτό έχει παραμείνει ως ένα τραύμα και κάτι που παίζει ρόλο στο να την αποτρέπει από το να πάει στον ωκεανό, να πάει στη θάλασσα κλπ. Κλπ. I made some huge steps recently, I will say that. Or I grew up not able to go in a swimming pool unless I had my feet on the bottom. I'm not able to swim. Άρα λέει για τη φοβία που της δημιούργησε για το να μπει μέσα σε μια πισίνα που να μην πατάει ή να μπει στον ωκεανό. Get very anxious if I start getting that place where the water's rising. And I just feel I've missed out a lot of things I like to do and do them to not have to wear. Well, a flotation belt to be in a pool. Άρα λέει ότι είχε φοβία και ότι δυσκολευόταν να κολυμπήσει, έπρεπε να φοράει μπρατσάκια. Το παίρνω λίγο μπροστά, δεν θα δούμε όλο το βίντεο. Ακριβώς αυτό, το συγκεκριμένο, απλά για να δούμε την τεχνική είναι πιο πολύ, γι' αυτό το έστειλα. Ναι, Είναι ναι. ένα απλό τραύμα, μη επαναλαμβανόμενο, και το οποίο δεν ήταν intentional, δεν υπήρχε, όπως θα το κάνω. Σκοπός. Δεν της έκανε κάποιος κάτι κακό επίτηδες. Ακριβώς. Εδώ την προετοιμάζει. I use my
Μετά λέει τις μαθαίνει. Τις μαθαίνει αναπνοές εδώ. Τεχνικές σταθεροποίησης, αυτό που λέγαμε πριν. Μάλιστα. Μετά λέει στα πλαίσια της προετοιμασίας, λέει begin orienting client to language of what you are noticing now. Της λέει να περιγράφει τι βλέπει. Open-ended. So whatever is there, like you just said, I'm calm. It could be I'm seeing this image or I'm noticing this sensation. So whatever is you're most aware of, that's what I want. And I'll help guide you to that. Της λέει τι πληροφορίες να της δίνει. Λοιπόν, το EMDR ουσιαστικά διαλέγουμε ένα γεγονός και από αυτό το γεγονός θα πάρουμε, είναι σαν να παίρνεις μια φωτογραφία και ρωτάς τον ασθενή τη στιγμή όπου ήταν η πιο δύσκολη, η πιο συναισθηματικά φορτισμένη για αυτόν. Γιατί πρέπει να έχουμε εικόνα μέσα στο μυαλό μας όταν θα κάνουμε την τεχνική. Την πιο δύσκολη στιγμή από το γεγονός που συνέβη. Και μετά ρωτάς διάφορα για να θυμηθεί ο ασθενής πώς ένιωθε, τι έβλεπε, πώς ήταν όλη την εικόνα και αν είναι δυνατόν και με τις πέντε αισθήσεις. Τι άκουγε, τι έβλεπε, τι αισθανόταν, για να μπει στην ίδια κατάσταση όπως και τότε, να νιώσει τα ίδια πράγματα και να έχει αυτή την εικόνα στο μυαλό κατά τη διάρκεια που θα γίνει τεχνική. Τώρα λέει ελέγχει την απόσταση. If for some reason you can't track the eye movements, we'll go over to tapping. Ελέγχει την απόσταση, την ταχύτητα. So you can close your eyes or leave them open. At a few. Και ξεκινάει το light stream visualization exercise. Color to come into focus. Maybe imagine it form at the top of your head. And with your breath, allow that my heart is beating and it's calming. Nice deep breath. Staying with this idea of the light stream or the color stream. Begin to notice if there are any other sensory details. Σοφία μου, αυτή η μέθοδος μπορεί μόνο διαζώσεις να εφαρμοστεί, όχι διαδικτυακά ή γίνεται και διαδικτυακά. Μπορεί να γίνει και διαδικτυακά, μπορεί να κάποιος που είναι θεραπευτής, όχι, να το κάνει ναι, και ναι, ναι. Ναι. Να το κάνει και μόνος του. Είναι εκτός από τα δάχτυλα, που με τα δάχτυλα να τα έχεις μπροστά στον ασθενή και ο ασθενής να πρέπει να τα ακολουθεί με τα μάτια, μπορεί να γίνει σε περίπτωση κάποιος έχει κάποια προβλήματα όρασης, παραδείγματος χάρη, και δεν μπορεί να το κάνει έτσι. Ο θεραπευτής ακουμπάει τα γόνατα του ασθενούς και τα χτυπάει επίσης μια το ένα μια το άλλο. Δηλαδή γίνεται και αυτό. Όταν κάποιος το κάνει μόνος του, βάζει τα χέρια εδώ πέρα στους ώμους και το κάνει και χτυπάει τους ώμους. Ένας θεραπευτής όταν το κάνει μόνος του. Ναι, ένας θεραπευτής. Λοιπόν, εγώ αυτό που σε ρωτάω είναι, μπορώ εγώ, για παράδειγμα, να επιλέξω να κάνω τη θεραπεία EMDR με έναν ψυχολόγο που δεν είναι στην περιοχή μου. Μπορούμε μέσω διαδικτυακών συνεδριών να κάνουμε και EMDR. Άμα δεν έχουμε ξανακάνει, αυτό που μας λένε καλύτερα διαζώσεις, με κάποιον να διαζώσεις. Αν είναι κάποιος ασθενής ο οποίος έχει κάνει συνεδρίες, ξέρει το EMDR, έχει δουλέψει πράγματα και έχει καλή θεραπευτική σχέση με τον θεραπευτή του, μπορεί να κάνει πλέον, από ένα σημείο και μετά μπορεί να κάνει και online. Okay. Άρα ισχύουν τα ίδια και στο online.
Απλώ το line όπω τώρα κάθομαι εγώ εδώ στο καλό χωριό, είναι στην Κύπρο και εσύ κάθεσαι στην Ελβετία, είσαι στην πρωτεύουσα, δεν είσαι? Ναι. Όχι στην πρωτεύουσα, η Βέρνη είναι η πρωτεύουσα, στη Γενέβη. Είσαι στη Γενέβη στην Ελβετία. Εγώ είμαι στο καλό χωριό Ρινή στην Κύπρο. Μέσω Zoom είμαστε στον ίδιο διαδικτυακό χώρο όπου επικοινωνούμε. Με τον ίδιο τρόπο μπορεί να γίνει και ψυχοθεραπεία εξ αποστάσεως. Γιατί έχει ανθρώπους που ζουν απομακρυσμένα, ζουν σε νησιά, ζουν σε χώρες που δεν μιλούν τη γλώσσα και θα ήθελαν να έχουν ένα θεραπευτή που να μην είναι στην περιοχή τους αλλά να ταιριάζουν. Η επόπτριά μου μου έχει πει ότι αν δουλέψουμε τραύματα όπως τη συγκεκριμένη κυρία στο βίντεο που είναι ότι είχε ένα τραυματικό γεγονός στη θάλασσα όταν ήταν παιδί και από τότε δεν μπορεί να κολυμπήσει, αυτό θα μπορούσε να γίνει και online. Όταν μιλάμε για τραύματα σε παιδική ηλικία όπως σωματική βία, σεξουαλικό τραύμα και πραγματικά καλύτερα όχι από το καλύτερα από το online. Έκανα μια ερώτηση γιατί είμαι σίγουρη, προσπαθώ να σκεφτώ τι ερωτήσεις θα μπορούσαν να κάνουν οι άνθρωποι που θα παρακολουθήσουν το βίντεο. Νομίζω δεν έχει νόημα να δείξουμε περισσότερο από το βίντεο γιατί ο σκοπός μας δεν είναι δείτε αυτή τη μέθοδο στο βίντεο και κάντε τη μόνη σας ή κάντε την ο ένας τον άλλο. Okay. Το έχουμε εξηγήσει επαρκώς στην αρχή του βίντεο ότι αυτή τη μέθοδο εμπιστευόμαστε να την εφαρμόσει πάνω μας ένας ειδικός ψυχικής υγείας, ψυχίατρος ή ψυχολόγος, ο οποίος έχει διαπιστωμένη εκπαίδευση πάνω σε αυτή τη μέθοδο. Εγώ, για παράδειγμα, δεν έχω. Δεν έχω το γραφείο τώρα, αλλά αν είχα το γραφείο δεν θα μπορούσα να εφαρμόσω αυτή τη μέθοδο, γιατί δεν έχω εξειδικευτεί πάνω σε αυτή τη μέθοδο. Δεν έχω σπουδάσει αυτή τη μέθοδο όπως τη σπουδάζεις εσύ αυτή τη στιγμή. Και η δόκτωρα Αριστονίκη Θεοδοσίου την έχει σπουδάσει. Αυτό να το ρωτάμε σίγουρα, δηλαδή όταν θα πάμε σε κάποιον που μας κάνει MDR, που έχει εκπαιδευτεί. Πολύ σημαντικό, πολύ βασικό. Και να είναι ψυχολόγος ή ψυχίατρος και να έχει εκπαιδευτεί σε ένα έγκυρο κέντρο, που να έχει μια έγκυρη πιστοποίηση. Λοιπόν, θέλω να ξαναμοιράσω στην οθόνη μας λίγο το κείμενο που μας έχεις ετοιμάσει. Λοιπόν, η μέθοδος EMDR, λες, είναι συμβατή με θεραπευτικά σχέδια διαφορετικών ψυχοθεραπευτικών προσανατολισμών. Απαιτεί ωστόσο να εφαρμόζεται σε ένα πλαίσιο ψυχοτραυματολογικής φροντίδας με κατάλληλη κλινική εμπειρία. Αυτό που είπαμε ότος ή άλλος. Και λέει ότι καθώς η τραυματική μνήμη υποβάλλεται σε επανεπεξεργασία μέσω της μέθοδος EMDR, μέσω της μεθόδου EMDR, τα συσχετιζόμενα συμπτώματα μειώνονται ή εξαφανίζονται. Όπως και άλλες μορφές ψυχοθεραπείας, υπάρχει μια καμπύλη μάθησης κατά την οποία οι ψυχοθεραπευτές αποκτούν όλο και περισσότερη εμπειρία και μπορούν έτσι να αντιμετωπίσουν όλο και πιο περίπλοκες μετατραυματικές διαταραχές. Σημειώνεις εδώ κάποια πράγματα για το ψυχικό τραύμα. Λες ότι μετά από ένα ψυχολογικό τραύμα δεν είναι ασυνήθιστο ότι οι πληροφορίες που συνδέονται με την τραυματική εμπειρία δεν μπορούν να επεξεργαστούν από τον εγκέφαλο και επομένως δεν ενσωματώνονται στην εμπειρία του ασθενούς. Αυτό εξηγεί σε μεγάλο βαθμό τα συμπτώματα όπως τα flashbacks, οι αναδρομές στο παρελθόν, οι κρίσεις άγχους που βιώνουν οι επιζώντες από ακραίες καταστάσεις όπως σοβαρά ατυχήματα, φυσικές καταστροφές, επιθέσεις κλπ. Εδώ μιλάς για την απλή διαταραχή μετατραυματικού στρες που είναι πιο ξεκάθαρη από τη σύνθετη διαταραχή μετατραυματικού στρες. Οι κινήσεις των ματιών που γίνονται από τον ασθενή κατά τη διάρκεια του MDR επιταχύνουν την επεξεργασία των πληροφοριών στον εγκέφαλο και έτσι βελτιώνονται τα τρέχοντα συμπτώματα και αυτοεκτίμηση που σχετίζονται τόσο με προηγούμενα γεγονότα όσο και με τις παρούσες συνθήκες ζωής. Μια εις βάθος ελεγχόμενη μελέτη βετεράνων του Βιετνάμ και θυμάτων βιασμού και σεξουαλικής κακοποίησης δείχνει ότι αυτή η μέθοδος είναι ικανή να επιτύχει ταχεία απευαισθητοποίηση των τραυματικών αναμνήσεων με αναδιάρθρωση που περιλαμβάνει γνωστικές γνώσεις που ταιριάζουν περισσότερο στην παρούσα κατάσταση. Άρα αυτό που έλεγες προηγουμένως, ότι γίνεται στα πλαίσια θεραπείας, γίνονται προπαρασκευαστικές θεραπείες, γίνεται η προετοιμασία, οι ασκήσεις. Την ώρα που γίνεται το EMDR κάνει μια αναπλαισίωση λεχτική ο θεραπευτής, όλα αυτά βοηθάνε σε αυτό.
Φέρνει επίσης γρήγορη ανακούφιση από την ταλαιπωρία και πολύ σημαντική μείωση των συμπτωμάτων. Άγχος, ενοχλητικές σκέψεις, αναδρομές στο παρελθόν ή τραυματική εφιάλτηση. Σύμφωνα με τον Δόκτωρα Χάουερτ Λίπκε της Μονάδας Θεραπείας Διαταραχών Στρες του Chicago Veterans Administration Medical Center, το EMDR είναι μακράν η πιο αποτελεσματική θεραπεία που έχουμε χρησιμοποιήσει για βετεράνους του Βιετνάμ με διασπαστικά επεισόδια, αυτά τα αποσχιστικά επεισόδια νομίζω είναι, ναι, ενοχλητικές αναμνήσεις και εφιάλτη. Μια σοβαρή τραυματική εμπειρία προκαλεί τη διακοπή της κανονικής λειτουργίας του νευρολογικού και ψυχολογικού συστήματος επεξεργασίας των πληροφοριών. Αυτό είναι απαραίτητο για την επίλυση και την αφομοίωση του τραυματικού γεγονότος. Είναι ο προστατευτικός μηχανισμός άμυνας, ο οποίος όταν παραμένει είναι συμβιβαστικός, αλλά όταν συμβαίνει ευθύς εξ αρχής, acute, εκείνη τη στιγμή είναι προστατευτικός. Κανονικά, όταν η σκέψη αντιδρά σε ένα σοκ, ένα μέρος του εγκεφάλου ενεργοποιείται για να βοηθήσει τον τραυματισμένο, αλλά μετά από ένα πολύ σοβαρό σοκ, αυτή η φυσική λειτουργία του εγκεφάλου αναστέλλεται, εμποδίζοντας το τραύμα να αφομοιωθεί όπως κάθε άλλο τραυματικό γεγονός. Δηλαδή αυτή η αποσχιστική φάση, το γεγονός ότι αναστέλλεται η φυσική λειτουργία του εγκεφάλου αφομοίωσης, αφήνει το γεγονός αδούλευτο, ανοιχτή πληγή που αιμορραγεί μέσα στο μυαλό μας. Ενώ αυτά τα οποία τα βιώνουμε και δεν αποσχιζόμαστε από αυτά, δεν κάνουμε detachment, το μυαλό μας αναγκαστικά τα επεξεργάζεται. Όταν όμως για να προστατευτούμε γίνεται η απόσχιση, η οποία δεν γίνεται επίτηδες, δεν λέω εγώ τώρα θα βιώσω κάτι και θα αποσχιστώ, είναι το αυτόνομο νευρικό σύστημα. Είναι μια αυτόνομη αντίδραση προστασίας του μυαλού μας αυτή. Και ασυνείδητη, ναι. Ναι, αυτόνομη. Είναι το αυτόνομο νευρικό σύστημα που λειτουργεί. Δεν είναι τώρα εγώ θα αποσχιστώ, τώρα εγώ θα γίνω detached, τώρα εγώ δεν θα συμμετέχω με όλες μου τις αισθήσεις σε αυτό που συμβαίνει. Η θεραπεία EMDR διεγείρει νευρολογικούς μηχανισμούς επιταχύνοντας την επανεπεξεργασία, δηλαδή φέρνει το γεγονός για να το επεξεργαστούμε ξανά και αυτή τη φορά το επεξεργαστούμε ουσιαστικά, ούτως ώστε να το έχουμε μέσα μας χωρίς να μας εμποδίζει. Διεγείροντας ξανά αυτή τη λειτουργία του εγκεφάλου, επιτρέπει την αφομοίωση του γεγονότος που προκάλεσε το σοκ. Να δουλευτεί δηλαδή το τραύμα. Ένα άτομο που έχει δεχτεί σοβαρή επίθεση θα μπορεί να θυμάται αυτό το προηγούμενο γεγονός χωρίς να αισθάνεται όλο το βάρος των αρνητικών συναισθημάτων. Άρα, καταλληλότατοι υποψήφοι για θεραπεία EMDR είναι όσοι απορριθμιζόμαστε και υποφέρουμε από σύνθετη διαταραχή μετατραυματικού στρες. Είμαστε κατάλληλοι υποψήφοι. Ακόμη και αν έχουμε κάνει χρόνια ψυχοθεραπεία. Αξίζει τον κόπο να το δοκιμάσουμε. Ένα άτομο που έχει δεχτεί σοβαρή επίθεση θα μπορεί να θυμάται αυτό το προηγούμενο γεγονός χωρίς να αισθάνεται όλο το βάρος των αρνητικών συναισθημάτων. Η θεραπεία EMDR αποτελεί ένα μέρος, μάλλον η θεραπεία EMDR αποτελεί μέρος ενός θεραπευτικού σχεδίου, η αποτελεσματικότητα του οποίου αυξάνεται ειδικά όταν ασκείται από έμπειρο κλινικό θεραπευτή. Σας επιτρέπει να απευαισθητοποιήσετε τις τραυματικές αναμνήσεις, τις τρέχουσες ανησυχίες ή τις φοβίες. Αντιμετωπίστε καταστάσεις μετατραυματικού στρες, σοβαρό ατύχημα, περιπλεγμένο πένθος κλπ. Εγκαταστήστε θετικές γνώσεις πιο προσαρμοσμένες στην παρούσα κατάσταση. Στην Ελλάδα το μόνο πιστοποιημένο κέντρο, η EMDR, είναι το Ινστιτούτο Τραυματοθεραπείας, το οποίο ιδρύθηκε το 2004 από την κλινική ψυχολόγο, ψυχοθεραπεύτρια και τραυματοθεραπεύτρια Δόμνα Βεντουράτου. Και άλλες παθολογίες που μπορεί να ωφεληθούν από EMDR είναι η αγχώδης διαταραχή, οι διαταραχές συναισθήματος και το CPTSD, σύνθετη διαταραχή μετατραυματικού στρες. Αν δεν δείξεις. Υπάρχουν, ναι. Αντενδείξεις είναι αυτό που έλεγες πριν, όταν κάποιος είναι απορριθμισμένος, δεν πρέπει να ξεκινήσει EMDR. Όταν κάποιος έχει εθισμώσει ηρεμιστικά, αγχολητικά, πυκνοτικά, πρέπει να τα κόψει και μετά, γιατί αλλιώς δεν θα λειτουργήσει. Δουλέψει. Ναι. Η εγκυμοσύνη,
Όταν είναι έγκυος μια κοπέλα δεν πρέπει να κάνει MDR γιατί μπορεί να αναστατωθεί πολύ περαιτέρω το έμβριο παρά Και να αν χάσει δεν το παιδί. κάνει. Μάλιστα. Οπότε αν Προσοχή. δεν δείκνεται για έγκυος το MDR να περιμένουν να γεννήσουν και μετά. Ακριβώς. Εγώ θα έλεγα να σταματήσουν και το θυλασμό και μετά, γιατί οποιαδήποτε αναστάτωση μεταφράζεται χημικά, νευροχημικά στο αίμα με νευροδιαβιβαστές του άγχους, της αγωνίας κλπ. Και πάει και στο γάλα. Ναι. Και η Ακριβώς. βαριά κατάθλιψη, Σοφία μου, γιατί η βαριά κατάθλιψη? Βαριά κατάθλιψη με αυτοκτονικό ιδεασμό. Πρώτον, ακόμα δεν εφαρμόζεται σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν και ψυχοτικά στοιχεία. Α, μπράβο, ναι. Οπότε Το γράψουμε και αυτό. η βαριά κατάθλιψη μπορεί να, δεν είναι απόλυτη αντένδειξη, αλλά δεν έχουν γίνει, δεν έχει εφαρμοστεί. Δεν έχουμε αρκετά δεδομένα μάλλον. Φαντάζομαι ότι το στοιχείο εκείνο της βαριάς κατάθλιψης που είναι απαγορευτικό είναι αυτοκτονικός ιδιασμός. Αυτοκτονικό συνδυασμό δεν κάνουμε MDR γιατί θα Και μπορεί να στεί ακόμα παραπάνω. επικινδυνότητα που υπάρχει. Τα γράφω εδώ, συμπληρώνω κόρη Σοφία, συγγνώμη. Κόρη Σοφία. Ναι, καλά Σοφία μου, κάνει. ναι. Γι' αυτό είπα στην αρχή ότι το EMDR μπορεί να είναι και επικίνδυνο εάν δεν γίνεται από θεραπευτή ψυχικής υγείας, δηλαδή ψυχολόγο ή ψυχίατρος. Αυτό μας το είπαν, είμαι Είναι κάθετη. must. Μην Ναι. πάτε να κάνετε EMDR σε άνθρωπο που δεν είναι ψυχίατρος, που δεν είναι ψυχολόγος Ναι. και ψυχοθεραπευτής ταυτόχρονα, γιατί και ψυχίατροι μπορεί να μην είναι ψυχοθεραπευτές. Ψυχίατρος ψυχοθεραπευτής, ψυχολόγος ψυχοθεραπευτής και εκπαιδευμένος σε ένα έγκυρο κέντρο και μας λες ότι στην Ελλάδα το μόνο πιστοποιημένο κέντρο EMDR είναι το Ινστιτούτο Τραυματοθεραπείας στην Το Αθήνα. βρήκα. Ναι, δεν την ξέρω την κυρία Βεντουράτου, δεν το ανακάλυψα όταν σου στείλα το κείμενο. Ναι, αγάπη μου. Πήγα από το Κέντρο Ψυχοτραυματολογίας της Ευρώπης, από εκείνο το site και μου έφερε ότι στην Ελλάδα, και χάρηκα που και στην Ελλάδα έχουμε πιστοποιημένο κέντρο, είναι αυτό. Τώρα αυτό στην Ελλάδα, εάν έχει άλλα παραρτήματα ή Μπορεί συνεργάζεται. να έχει και άλλα, Σοφία μου. Μπορεί να το ψάξουμε. Θα ρωτήσω και την Αριστονίκη, η οποία έχει εκπαιδευτεί στο EMDR, να μας πει. Ωραία. Οπότε λίγο προσοχή σε αυτό, γιατί και εμείς εδώ πέρα που κάνουμε τα εκπαιδευτικά υπάρχει ο σύλλογος, δηλαδή μπορεί ο καθένας πολύ εύκολα online να δει εάν ο θεραπευτής είναι πιστοποιημένος. Δεν είναι δύσκολο, δηλαδή το δικό μου όνομα υπάρχει εδώ πέρα στην Ελβετία στο κέντρο, στους Ναι. θεραπευτές που είναι υπό εκπαίδευση. Οπότε μπορεί ο καθένας να το ψάξει και να το βρει. Λοιπόν, Σοφία μου, η κουβέντα μαζί σου δεν με κουράζει καθόλου και αν δεν είχαμε να τελειώσουμε το βίντεο, να τελειώσουμε το Zoom, τη βιντεοσκόπηση και να το ποντάρω για να ανέβει σήμερα, θα σε κρατούσε εδώ για ώρες. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί όταν μου έστειλε η Σοφία μήνυμα στο Viber και μου λέει θα ήθελα να μιλήσουν για το MDR, θυμάσαι τι σου έγραψα? Να Ότι πω. δεν... Τι θα Ναι. θυμάσαι όμως, γιατί έχεις καλή μνήμη, δεν θυμάμαι. Θα Είχες σου πω. καταρχήν, ναι, θυμάμαι. Τα έχω εδώ γραμμένα. Δεν σημαίνει, Τώρα ναι. να σου τα διαβάσω, γιατί που κάτσε που είναι εδώ η συνομιλία μας. Όταν που της είπα στη Σοφία να κάνουμε βίντεο και μου λέει σιγούμε να μιλήσουμε για το EMDR και λέω στη Σοφία δεν έχω πειθει για τη μέθοδο αυτή, δεν έχω γνώσεις, οπότε είναι μια τέλεια ευκαιρία να μάθω. Και με πολύ προσοχή παρακολούθησα όλα όσα μας είπε η Σοφία. Στο μεγαλύτερο μέρος του βίντεο έχουμε μοιραστεί την οθόνη ώστε οι σημειώσεις της Σοφίας να είναι προσβάσιμες και σε εσάς. Εγώ θα έλεγα κλείνοντας ότι όπως και στην προηγούμενη συζήτηση που κάναμε με τη Σοφία, αυτό που θέλω να μείνει ως έτσι μια επίγευση είναι ο σεβασμός στον άνθρωπο που είναι ψυχικά τραυματισμένος, ο σεβασμός στη ψυχική υγεία, ο σεβασμός στην πολυπλοκότητα του τραύματος και η αναζήτηση βοήθειας από επιστημονικές πηγές και από ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά βλέπουν τη θεραπεία του τραύματος με πολύ σοβαρότητα και έχουν και την εκπαίδευση και την παιδεία
Έχουν και τα τυπικά προσόντα, αλλά και τα ουσιαστικά προσόντα να βοηθήσουν έναν άνθρωπο ο οποίος επιθυμεί πραγματικά να θεραπεύσει τα τραύματά του και να έχει μια καλύτερη σχέση με τον εαυτό του και τους άλλους ανθρώπους και να μπορεί να θυμάται το παρελθόν χωρίς να αναστατώνεται. Γιατί στην ουσία εκεί λέμε ότι είμαστε σε ένα καλό σημείο ίασης των τραυμάτων όταν μπορούμε να τα επαναφέρουμε στη μνήμη μας χωρίς να απορριθμιζόμαστε, Σοφία μου. Ακριβώς. Και αυτό προσπαθεί να κάνει το EMDR. Όχι, προσπαθεί, αυτό κάνει το EMDR. Γιατί έχουμε αποτελέσματα, είναι αξιόπιστη μέθοδος. Απλά υπάρχουν όλος αυτός ο σκεπτικισμός από πάρα πολλούς ανθρώπους και συναδέλφους κλπ. Γιατί και από τον κόσμο, γιατί εφαρμόζεται από ανθρώπους που δεν ξέρουν, που δεν είναι κατευθυνμένοι, και ως αποτέλεσμα και δεν θα το κάνουν σωστά ή θα το κάνουν χωρίς την κατάλληλη προετοιμασία ή μπορεί και να τραυματίσουν, πραγματικά να επανατραυματίσουν ανθρώπους. Οπότε είναι επικίνδυνο. Δεν είναι απλά ότι μην το κάνετε γιατί Άρα, okay, με πιάσει, μπορεί να επανατραυματιστεί ο ασθενής. πάμε σε ψυχολόγο ή ψυχίατρο, ο οποίος να έχει μία έγκυρη εκπαίδευση στο EMDR και να ακολουθεί τα θεραπευτικά πρωτόκολλα και να έχει και τις γνώσεις για να μπορεί να μας βοηθήσει ουσιαστικά. Γιατί ο ψυχολόγος ή ο ψυχίατρος, ο οποίος δουλεύει με έναν θεραπευόμενο, μπορεί να δει τα συμπτώματα διαφόρων συνθήκων που πρέπει να κοιτάξει, γιατί είπαμε υπάρχουν. Ποιος με συζητεί. Γιατί Σε υπάρχουν. μελετάμε. Γιατί υπάρχουν και ισχυρές ενδείξεις, αλλά και ισχυρές αντενδείξεις για την εφαρμογή και αυτής της θεραπευτικής μεθόδου, αλλά και άλλων. Φίλες και Και φίλοι, ναι, έλα. αυτό έχουμε, θέλω, και όπως την προηγούμενη φορά που σου είπα, ένα αισιόδοξο μήνυμα. Έχουμε πολλά εργαλεία να χρησιμοποιήσουμε για να αντιμετωπίσουμε ψυχικές νόσους κλπ. Απλά να τα χρησιμοποιούμε σωστά και να τα χρησιμοποιούν άνθρωποι που ξέρουν να τα χρησιμοποιούν. Και θα πάνε όλα καλά. Δηλαδή, έχουμε πολύ Φίλες θετικά. και φίλοι, κυρίες και κύριοι, η Δόκτωρ Σοφία Κωνσταντινίδου είναι μια Ελληνίδα ψυχίατρος, ψυχοθεραπεύτρια, εκπαιδευόμενη και στο EMDR τώρα, η οποία ζει και εργάζεται στην Ελβετία και μας κάνει όμως τη χάρη να μοιράζεται μαζί μας τις γνώσεις της. Σε ευχαριστούμε, Σοφία μου. Ευχαριστώ πολύ. Σε Καλή συνέχεια. αγαπώ πολύ, το ξέρεις. Ευχαριστώ πολύ. Και εδώ στο κανάλι είσαι πολύ αγαπητή και είσαι όποτε θέλεις ευπρόσδεκτη για να μιλήσουμε και για όποιο άλλο θέμα κρίνεις εσύ. Πρωτού κλείσουμε. Είδες. Πες. Πρωτού ξεκινήσουμε τη βιντεοσκόπηση, μου είπες ότι παρακολούθησες χθες ένα συνεδριό που έχει σχέση με το ΔΕΠΗ, Ναι. με το ADHD, τη διαταραχή υπερκινητικότητας και διάσπασης προσοχής και μου είπες ότι συζητήσατε κάτι πολύ φρέσκο. Θες να το κρατήσουμε για μια άλλη συζήτηση ή να μας πεις τώρα κάτι? Θα ήθελα να πω, να δω άμα υπάρχει ενδιαφέρον, έτσι, γιατί μπορεί να μην αφορά Όχι, είμαι σίγουρη πως θα έχει ενδιαφέρον αυτό. Είμαι πολύ σίγουρη. πλέον το ΔΕΠΗ. Μισό δευτερόλεπτο, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μιλάμε για διαταραχή διάσπασης προσοχής με ή χωρίς υπερκινητικότητα. Πλέον η υπερκινητικότητα δεν είναι το κύριο σύμπτωμα. Και μας μιλήσανε, γίνεται πολύ μεγάλη συζήτηση παγκόσμια, το πώς να γίνει διαφοροδιάγνωση της ΔΕΠΗ από τον αυτισμό. Και είναι αρκετά δύσκολο και ενώ και καθηγητές πανεπιστημίου και τα λοιπά δεν μπορούν τόσο εύκολα να κάνουν τον διαχωρισμό. 2,5% του πληθυσμού αυτή τη στιγμή είναι διαγνωσμένο και πάσχει από ΔΕΠΗ, οπότε αφορά αρκετό κόσμο. Και Άμα πόσοι υπάρχει. άλλοι δεν είναι διαγνωσμένοι. Πολύ, και Πάντως πλέον έχω. μιλάμε για φάσμα, για Ναι. φάσμα πιστεύω. Φάσμα της ΔΕΠΗ, όπως μιλάμε και για φάσμα του αυτισμού. Ένα έχω να σου πω, ότι όταν ξεκινήσαμε το Zoom, ήταν εδώ ο σύντροφος μου ο Πάνος, ο οποίος έφυγε για να κάνει κάποιες δουλειές και μου στέλνει μήνυμα: είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό για το ΔΕΠΗ, για τη διάσπαση προσοχής και τον αυτισμό. Με ενδιαφέρει και εμένα. Άρα σε κλείνω από τώρα, όταν θα είσαι έτοιμη και όταν θα έχεις χρόνο, να κάνουμε το επόμενο.
Σε ευχαριστώ Ευχαρίστω. πάρα πολύ. Γιατί με βάση τη διαδικασία να διαβάζω κι εγώ και είναι Ξέρεις καλό. κάτι, Σοφία, αυτό που συζητούσαμε με τον Πάνο είναι ότι η απόσχιση, το detachment ή το, πώς το λες στα αγγλικά, Dissociation. το dissociation, σχετίζεται σαφώς με το τραύμα, αλλά επίσης μπορεί να σχετίζεται και με συμπτώματα της διάσπασης προσοχής. Και η αλήθεια είναι ότι τα άτομα με ΔΕΠΗ πολύ συχνά έχουν συνωσιρότητα, πολύ συχνά υφίστανται bullying στο σχολείο, πολύ συχνά αποκόβονται από το κοινωνικό περιβάλλον, οπότε έχουν υποστεί κάποια μορφή τραύματος τα άτομα με ΔΕΠΗ. Και γι' αυτό, να. Και η διάσπαση προσοχής μπορεί εύκολα να μπερδευτεί με ένα αποσχιστικό γεγονός, με μια αποσχιστική φάση. Και επίσης μου είπες ότι υπάρχει και συνδεσιμότητα με το φάσμα του αυτισμού, το οποίο θα τα συζητήσουμε σε ένα επόμενο βίντεο. Ναι. Άμα υπάρχει ενδιαφέρον, θα προετοιμαστώ και εγώ, θα Θα διαβάσω. δεις, θα σου στείλω το link του βίντεο του Αραρεύη και θα δεις τα σχόλια. Okay. Σε Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ, Σοφία μου. Φιλιά στην καλή Κνέβη. συνέχεια. Γεια. Bye, γεια.